αφιερώσουμε μια φωτογραφία της Τούκας. Πάρα πολύ ωραία. Να χαιρόμαστε αυτή τη μέρα όλοι μας. Ευχαριστήσω την ομάδα σας που μας έκανε την τιμή να κάνουμε βιντεοσύσκεψη. Και θα ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα για την πόλη σας. Έχουμε κάποιες ώρες στο σχολείο όπου θα κάνουμε κάποια πιο διαδικαστικά πράγματα. Αν ευχαριστώ, θα βάλουμε βίντεο σπουδάκι να αλλάζουν φωτογραφίες. Τι άλλο? Κάτι άλλο που πρέπει να σας πούμε είναι ότι θα έχουμε την Τεχνοπέμπτη στο σχολείο σύντομα. Έτσι? Και εμείς θα κάνουμε την Τεχνοπέμπτη. Κάνουμε skateboard, ναι. Κάνουμε skateboard. Κάθε βράδυ και έρχονται από όλες τις πόλεις του Τελεσού εδώ και όλα τα χαρτιά. Κάτι άλλο θα ρωτήσω. Ανδρέα, πού σε ρε? Πού νομένεις? Ή σχολάσαν αυτοί τελείωσαν.